3 και μία αλήθειες που μπορούν να αλλάξουν τη ζωή σου για πάντα. Πρώτη, τα όνειρά σου δεν είναι τυχαία. Τα όνειρά σου βρίσκονται στο μυαλό, την ψυχή και την καρδιά σου για να σου θυμίσουν ποιος είσαι πραγματικά, για να σου θυμίσουν πού μπορείς να φτάσεις. Δεύτερη, ποτέ δεν είναι αργά για να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου, ειδικά γι' αυτό. Τρίτη, το πιο συναρπαστικό στο ταξίδι της πραγματοποίησης των ονείρων σου δεν είναι ο τελικός προορισμός, αλλά ο άνθρωπος που θα γίνεσαι κάθε μέρα μέσα από αυτή τη διαδικασία. Και τώρα η σκληρή αλήθεια. Αν δεν ακούσεις την ψυχή σου και δεν κυνηγήσεις τα όνειρά σου, θα έχεις ζήσει μία ζωή χλιαρή, αδιάφορη και χωρίς νόημα. Και πίστεψέ με, αυτό είναι κάτι που δεν το θέλεις.